Τελικά, κύριε Παναγούλια, ο ΠΑΟΚ κατάφερε να πάρει το φετινό πρωτάθλημα. Θα ήθελα να μου πείτε, σαν ουδέτερος εντελώς, αν η επιτυχία αυτή του ΠΑΟΚ αποτελεί μια δίκαιη ανταμοιβή στην προσπάθειά του. Ναι, θα έλεγα ότι ήταν δίκαιη αυτή η ανταμοιβή του ΠΑΟΚ, διότι θα έλεγα τα τελευταία 4-5 χρόνια ο ΠΑΟΚ αποτελούσε μια καινούργια δύναμη στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Και αυτό οφείλεται στην πολύ καλή κατάσταση, η οποία βρισκόταν μερικοί διεθνείς ή καλοί μεγάλοι παίκτες που έχει ο ΠΑΟΚ. Η τετράση ή η πεντάση, θα έλεγα, αυτή των καλών παίκτων αποτελούσε, θα έλεγα, τη ζύμη που στα τελευταία 4-5 χρόνια ο ΠΑΟΚ χτυπούσε πάντοτε τον τίτλο. Τι στοιχεία υπεροχής βρίσκεται στην ομάδα της Θεσσαλονίκης έναντι της ΑΕΚ? Νομίζω αυτό που ανέφερα προηγουμένως, δηλαδή ότι η τετράση ή η πεντάση αυτή των πολύ καλών ποδοσφαιριστών του ΠΑΟΚ αποτελούσε το εχέγγυο με το οποίο τελικά του έδωσε και το πρωτάθλημα φέτος. Εννοώ ότι όχι του έδωσε το πρωτάθλημα, υποτίθεται του δίδει το πρωτάθλημα, διότι δεν τελείωσε το πρωτάθλημα. Από την άλλη πλευρά, η ΑΕΚ θα έλεγα ότι δεν είχε αυτό το δυναμικό των ποδοσφαιριστών του ΠΑΟΚ. Μπορεί να είχε σε στάξη ένα Παπαϊάνο, ο οποίος φέτος εξέπληξε τους πάντες παρά την ηλικία του. Μπορεί να είχε ακόμη ένα Τόσκα ή μπορεί να είχε ένα Τσάμι, ένα Αρδίζογλου στη στάξη της, αλλά δεν είχε την ζύμη αυτή την οποία ο ΠΑΟΚ τελικά κατάφερε να αποκτήσει τα τελευταία 5 χρόνια αυτά με τους 4, 5 ή και 6, θα έλεγα, πάρα πολύ καλούς ποδοσφαιριστές. Αποτέλεσμα είναι και εξάλλου ότι αυτοί οι ποδοσφαιριστές είναι αναντικατάστατα στελέχη της εθνικής ομάδας τα τελευταία 3-4 χρόνια. Και κάτι τελευταίο. Νομίζετε ότι με τη φετινή του επιτυχία ο ΠΑΟΚ μπορεί να δημιουργήσει ένα νέο καθεστώς στο ελληνικό πρωτάθλημα, δηλαδή η Θεσσαλονίκη να πάρει τα πρωτεία από το κέντρο για μια σειρά ετών? Πρωτού απαντήσω σε αυτό, θα σας έλεγα ότι θα ήταν ευχής έργων να υπάρξει, να δημιουργηθεί μια νέα κατάσταση, όπως είπατε, στο ελληνικό πρωτάθλημα. Μπορεί να μην είναι ο ΠΑΟΚ του χρόνου, μπορεί να είναι ο Άρης, ο Ηρακλής, ή μπορεί να είναι μια ομάδα από την επαρχία, τα Γιάννενα, η Καστοριά, οπουδήποτε. Θα πρέπει να γίνει αυτό το πράγμα, διότι πιστεύω ότι όταν μιλούμε για πρόοδο στο ελληνικό ποδόσφαιρο, θα πρέπει να ψάξουμε να βρούμε πέρα από τις μεγάλες δυνάμεις να βγει μια καινούργια ομάδα. Και νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ έδωσε μια τέτοια όθηση, όπως πολύ σωστά είπατε προηγουμένως, και νομίζω ότι από το χρόνο το πρωτάθλημα θα έχει κάποιο διαφορετικό χρώμα. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Βασίλη, έχεις την εντύπωση ότι η επιτυχία του ΠΑΟΚ αποτελεί δίκαιο επιστέγασμα μιας σειράς προσπαθειών ή οφείλεται και σε άλλους παράγοντες? Νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ δίκαια πήρε το πρωτάθλημα, γιατί ήταν από την αρχή μια καλή ομάδα, ένα πονταρισμένο σύνολο και άντεξε στους δύσκολους αγώνες και στα δύσκολα παιχνίδια του πρωταθλήματος του φετινού. Η ΑΕΚ ήταν μια μεγάλη άτυχη, η οποία πολέμησε μέχρι τελευταία, αλλά είχε και αυτή ατυχίες, δεν κέρδισε τα παιχνίδια που έπρεπε να κερδίσει και γι' αυτό έχασε και το πρωτάθλημα. Ο Πέτρος συμφωνεί, ο Καραβίτης συμφωνεί με την άποψη? Ναι, και εγώ συμφωνώ ότι ο ΠΑΟΚ είχε την καλύτερη ομάδα για να ανταπεξέλθει στο μαραθώνιο τον ελληνικό, ενώ η ΑΕΚ δεν είχε την πληθώρα των ικανών παικτών για να ανταπεξέλθει στις δύσκολες στιγμές του πρωταθλήματος. Μέχρι τώρα στην Ελλάδα είχαμε συνηθίσει να βλέπουμε πρωταθλητές ή τον Παναθηναϊκό ή τον Ολυμπιακό και σπανιότερα την ΑΕΚ. Συνεπώς είχατε δημιουργήσει ένα κατεστημένο. Εσείς λοιπόν, σαν εκπρόσωποι των δύο μεγάλων συλλόγων, πιστεύετε ότι ο ΠΑΟΚ, παίρνοντας φέτος το πρωτάθλημα, μπορεί να πάρει και τα πρωτεία από το κέντρο για μια σειρά ετών, ή είναι μια επιτυχία που δεν θα έχει συνέχεια? Εγώ νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ θα είναι ένας πολύ δύσκολος αντίπαλος για τις δύο ομάδες, τον Παναθηναϊκό και τον Ολυμπιακό. Οπωσδήποτε αυτές οι δύο ομάδες είχαν μια κάμψη αρκετά μεγάλη φέτος στο πρωτάθλημα και νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ δεν μπορεί να τους πάρει τα πρωτεία για τα επόμενα 5 ή 6 χρόνια ή 4. Νομίζω ότι του χρόνου και ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός θα είναι πρωταγωνιστές πάλι όπως ήταν όλα τα περασμένα χρόνια. Η δική σου θέση ποια είναι στο θέμα? Και εγώ δεν νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ θα μπορέσει και του χρόνου να επαναλάβει αυτό το θρίαμβο που έκανε φέτος. Το δικαιολογείς πώς? Ότι πλέον οι παίχτες του έχουν μεγαλώσει περισσότεροι, ενώ οι άλλες ομάδες φέτος θα ενισχυθούν περισσότερο. Νομίζεις ότι με την υπάρχουσα σημερινή κατάσταση και στον Ολυμπιακό και στον Παναθηναϊκό μπορούν οι δύο αυτοί σύλλογοι του χρόνου να ξαναπάρουν πάλι το πρωτάθλημα? Ένας από τους δύο, γιατί και οι δύο δεν μπορούν. Ναι, έτσι όπως είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή δεν νομίζω ότι μπορούν να το πάρουν. Χρειάζεται μια ανανέωση παικτών. Κύριε Αποστολίδη, πού νομίζεις ότι κρίθηκε το πρωτάθλημα για τον ΠΑΟΚ? Νομίζω ότι κρίθηκε σε δύο σημεία. Το πρώτο ήταν στον πρώτο γύρο, όταν κερδίσαμε τον Ολυμπιακό 4-0 στο Καραϊσκάκι και εν συνεχεία φέραμε ισοπαλία με την ΑΕΚ στην Πάτρα. Αυτό ήταν το ένα βήμα με το βασικό. Το άλλο ήταν στο τέλος του δεύτερου γύρου, από το παιχνίδι της Πάτρας, το δικό μας, που κερδίσαμε, ενώ παράλληλα την ίδια μέρα έχασε η ΑΕΚ.
βασικά έχασε η ΑΕΚ στα δύο παιχνίδια, με τον Άρη και με τον Παναθηναϊκό, που ήταν το μεγάλο, το δεύτερο το βήμα το δικό μας, ναι, που κατά κάποιο τρόπο έκρινε τελειωτικά την έκβαση του πρωταθλήματος. Νομίζεις ότι ο ΠΑΟΚ είναι καλύτερος από την ΑΕΚ? Οπωσδήποτε θα ήθελα να το πιστεύω αυτό και νομίζω ότι είναι. Χωρίς να θέλω να μειώσω την ΑΕΚ, η οποία έχει μια πολύ καλή ομάδα, αλλά νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ έχει καλύτερη ομάδα αυτή τη στιγμή. Κύριε Κούδα, ο σημερινός ΠΑΟΚ, συγκρινόμενος με τον ΠΑΟΚ του προτριετίας, που είχατε χάσει το τίτλο από τον Ολυμπιακό, είναι καλύτερος ή χειρότερος? Βασικά δεν μπορούμε να κάνουμε μια κρίση στις δύο ομάδες, γιατί έχει περάσει μια διετία. Αλλά νομίζω ότι ο φετινός ΠΑΟΚ, τον ΠΑΟΚ τον διέκρινε ένας ρεαλισμός, περισσότερο για την κατάκτηση ενός τίτλου παρά για να αποδείξει ότι είναι μια καλή ομάδα. Δηλαδή αυτή η διαφορά νομίζω ότι υπάρχει. Ο ενθουσιασμός που προήλθε από την νίκη της ΑΕΚ και την ουσιαστική κατάκτηση του τίτλου, νομίζεις ότι μπορεί να βλάψει την ομάδα ενώπιση του ότι υπάρχουν 3 ακόμα παιχνίδια? Αυτό ακριβώς, με την προηγούμενη απάντηση που έδωσα, κύριε Κυριαζή, αυτό εννοούσα, ότι ο ΠΑΟΚ πλέον έχει γίνει ρεαλιστής και βαδίζει πλέον σε σωστά βήματα, σαν μια μεγάλη ομάδα που ξέρει που πατάει για το επόμενο παιχνίδι, υπολογίζει μέχρι που να τελειώσει το όλο το πρωτάθλημα. Μέχρι τότε θα είμαστε ακόμα πιο προσεκτικοί, μέχρι που να κατακτήσουμε τελειωτικά τον τίτλο. Κύριε Σαράφη, πώς έχασε το πέναλτι? Το πέναλτι για μένα ήταν η πιο άτυχη στιγμή, δηλαδή, της ποδοσφαιρικής μου καριέρας. Για ένα τέτοιο μάτς, δηλαδή, που κρινόταν ο τίτλος μέσα στην Τούμπα. Νομίζω ότι το χτύπησα με αυτόν τον τρόπο, το οποίο ήμουν σίγουρος ότι θα το έβαζα. Αλλά δυστυχώς, για κακή μου τύχη δηλαδή, ο Σιδηρόπουλος πριν ακόμα χτυπήσω, είχε φύγει προς τη γωνία που πήγαινε η μπάλα. Δηλαδή, το σφάλμα μου για μένα ήταν ότι δεν κοίταξα καθόλου πριν φτάσω στην μπάλα, που είχε δηλαδή κουνηθεί ο Σιδηρόπουλος. Αν έστω σήκωνα λίγο τα μάτια μου και είδα, νομίζω ότι θα το έβαζα. Άρα, για κακή μου τύχη δηλαδή, το έπιασα. Κύριε Ιωσήφιδη, πού νομίζεις ότι κρίθηκε το παιχνίδι σας με την ΑΕΚ? Δηλαδή, είσαστε καλύτεροι, ήταν χειρότεροι η ΑΕΚ, τι έγινε, πώς φτάσατε στην νίκη? Ήμασταν καλύτεροι, ήμασταν πιο φορμαρισμένοι, είχαμε τον παράγοντα έδρα και πιστέψαμε βασικά στην νίκη. Κυνηγήσαμε 90 λεπτά την μπάλα και στο 90 καταφέραμε να κερδίσουμε την ΑΕΚ. Το γεγονός ότι κερδίσατε στο 90... Νομίζω ότι μια φορά και εμάς η μπάλα μας έκανε τα κέφια. Κερδίσαμε στο 90. Πάντοτε οι ομάδες μας ισοφαρίζαν στο 85-86. Μια φορά στο 90 κερδίσαμε κι εμείς. Κύριε Αναστασιάδη, νομίζεις ότι με την νίκη επί της ΑΕΚ κρίθηκε το πρωτάθλημα για σας? Με τη νίκη επί της ΑΕΚ κατορθώσαμε να το πάρουμε. Για μένα σίγουρα το πρωτάθλημα. Αλλά ένα ήθελα να πω, ότι το γκολ που μπήκε και η νίκη επί της ΑΕΚ ήταν μια εξηλαίωση για τον Σταύρο το Σαράφη. Ήταν η μεγαλύτερη χαρά που θα νιώσε αυτός.